από τον βίον των Αγίων μας. Το Σάββατο 5 Απριλίου, η Εκκλησία μας τιμά τη μνήμη των Αγίων Θεοδόρας και Δίδυμου. Στο πρόγραμμα μας σήμερα θα αφιερώσουμε μερικές σκέψεις από τη ζωή τους. Πήραν και οι δυο το μαρτυρικό στεφάνι κατά τον πιο άγριο διωγμό της Εκκλησίας, επί Διοκλητιανού. Στην Αλεξάνδρεια, λοιπόν, συνελήφθη και η Θεοδόρα από τον έπαρχο Ευστράτιο. Επειδή ομολόγησε θαραλέα την πίστη της στο Χριστό, την έδιραν και τη φυλάκισαν. Αυτό επαναλήφθηκε και μετά μερικές ημέρες, αλλά μάταια. Η χριστιανή Παρθένος έμεινε ακλόνητη στην ομολογία της και απέλπισε έτσι το ομό πείσμα του επάρχου. Τότε αυτός, για να εκδικηθεί τη σεμνή Παρθένο, την έκλεισε σε πορνείο για να σπληρωθεί το σώμα της. Μόλις πληροφορήθηκε αυτό, ένας επίσημος της Αλεξάνδρειας, ο Δίδυμος, αποφάσισε να ρυψοκινδυνεύσει για να απαλλάξει τη Θεοδόρα από το ενδεχόμενο έσχος. Τήθηκε λοιπόν τη στολή του, πήγε στο πορνείο και ζήτησε να δει ιδιαίτερα τη Θεοδόρα. Εποφελούμενος στο σκοτάδι, έντυσε τη Θεοδόρα με τη στολή του και έτσι διευκόλυνε τη φυγή της. Όταν έμαθε το γεγονός αυτό, ο Ευστράτιος κόχλασε από οργή. Διέταξε λοιπόν να αποκεφαλίσουν τον Δίδυμο και κατόπιν το σώμα του το έριξαν στη φωτιά. Η Θεοδόρα όμως δεν θέλησε εγωιστικά τη σωτηρία της. Έτσι παρουσιάστηκε στον έπαρχο και τον ήλεγξε αυστηρά για το φόνο του Διδύμου. Θυμωμένος τότε αυτός, διέταξε να ρίξουν τη Θεοδόρα στις φλόγες.